Έχεις σκεφτεί ποτέ να κάψεις σκόρδο στο σπίτι σου? Ομολογουμένως, ακούγεται λίγο παράξενο στην αρχή. Συνήθως το σκόρδο το βάζουμε στο φαγητό ή το τρώμε ομό για τις ευεργετικές του ιδιότητες. Κι όμως, αυτή η συνήθεια γίνεται όλο και πιο δημοφιλής. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι καθαρίζει τον αέρα του χώρου. Άλλοι μιλούν για αλλαγή στη διάθεση και ακόμα για θετικά αποτελέσματα στην υγεία. Οπότε, τι συμβαίνει στην πραγματικότητα 15 λεπτά αφού κάψεις μια σκελίδα σκόρδο? Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Γιατί να κάψεις σκόρδο στο σπίτι? Εδώ αρχίζει να γίνεται ενδιαφέρον. Το κάψιμο του σκόρδου είναι ένα μικρό μυστικό που έρχεται από παλιές παραδόσεις. Λέγεται ότι έχει καθαριστικές ιδιότητες, διώχνει βακτήρια, ιούς και σύμφωνα με κάποιες δοξασίες ακόμη και τις κακές ενέργειες. Τι συμβαίνει όταν το σκόρδο καίγεται? Απελευθερώνει πτυτικές ενώσεις με ήπια απολυμαντική δράση στον αέρα. Είναι σαν να χρησιμοποιείς αιθέρια έλαια για να καθαρίσεις την ατμόσφαιρα, αλλά σε 100% φυσική μορφή, χωρίς επεξεργασία και με μηδενικό κόστος. Και μετά από 15 λεπτά, ο αέρας γίνεται πιο ελαφρύς, η μυρωδιά πιο απαλή και σχεδόν παρηγορητική. Πολλοί αναφέρουν αίσθηση ηρεμίας και ευεξίας, σαν να έχει αλλάξει η ενέργεια του χώρου. Πώς να κάψεις σκόρδο με ασφάλεια? Το κάψιμο του σκόρδου είναι μια απλή και γρήγορη διαδικασία, αρκεί να τηρηθούν μερικοί βασικοί κανόνες. Πάρε μια ολόκληρη σκελίδα σκόρδου, χωρίς να την ξεπλουδίσεις. Τοποθέτησέ την σε ανθεκτικό σκεύος, πύλινο μπολάκι, μικρό τηγάνι ή φύλλο αλουμινίου διπλωμένο σαν φωλιά. Πέρασε μια οδοντογλυφίδα για να μπορείς να τη χειριστείς εύκολα. Άναψέ την με αναπτήρα ή σπίρτο. Άφησέ την να καίγεται σε καλά αεριζόμενο σημείο, μακριά από έφλεκτα υλικά. Η σκελίδα δεν θα πάρει φωτιά, αλλά θα καίγεται αργά σαν φυσικό λιβάνι. Προσοχή, πάντα να την παρακολουθείς όσο καίγεται για να αποφύγεις κινδύνους πυρκαγιάς. Τι συμβαίνει μετά από 15 λεπτά? Ο αέρας γίνεται πιο ελαφρύς και καθαρός. Η μυρωδιά του σκόρδου γλυκαίνει, γίνεται σχεδόν παρηγορητική. Πολλοί αναφέρουν αίσθηση ηρεμίας και ευεξίας στον χώρο. Κάποιες μυρωδιές έχουν τη δύναμη να καθαρίσουν το μυαλό και το καμένο σκόρδο φαίνεται να είναι μία από αυτές. Ακούγεται περίεργο? Ίσως. Αλλά αν χρειάζεσαι συγκέντρωση, να χαλαρώσεις ή απλώς να δημιουργήσεις ένα πιο ήρεμο κουκούλι στο σπίτι, αυτό το μικρό κόλπο μπορεί να σε βοηθήσει. Δοκίμασέ το κατά τη διάρκεια του διαλογισμού, ενώ διαβάζεις ή απλώς να φέρεις λίγη γαλήνη στον χώρο σου. Μια έξυπνη ιδέα όταν η μύτη είναι βουλωμένη. Μην περιμένεις θαύματα κατά της γρίπης. Αλλά αν είσαι συναχωμένος, έχεις συμφόρηση ή απλώς νιώθεις μπουκωμένος, η ελαφριά ζεστή καπνίλα από το σκόρδο μπορεί να έχει καταπραϊντική δράση. Η μυρωδιά του σκόρδου ανοίγει ελαφρώς τις αναπνευστικές οδούς, σαν μια μίνι εισπνοή στο σπίτι χωρίς κόπο. Πότε είναι η καλύτερη στιγμή? Λίγο πριν πέσεις για ύπνο. Ο αέρας γίνεται πιο ελαφρύς, η αναπνοή πιο εύκολη και ίσως έχεις περισσότερες πιθανότητες να περάσεις μια πιο ήρεμη νύχτα. Φυσικό αποθετικό για έντομα και μάλιστα με σκόρδο. Καλά νέα. Τα έντομα απεχθάνονται τη μυρωδιά του καμένου σκόρδου. Μια σκελίδα που καίγεται σε μια γωνιά του δωματίου και οι ανεπιθύμητοι επισκέπτες κάνουν πίσω. Τι αποθεί? Κουνούπια και άλλα μικρά έντομα απομακρύνονται, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες. Η μυρωδιά λειτουργεί σαν φυσικό αποθετικό χωρίς χημικά. Πώς αλλιώς χρησιμοποιείται? Μπορείς να φτιάξεις έγχυμα σκόρδου και να το ρίξεις στα φυτά σου. Λειτουργεί ως οικολογικό εντομοαποθετικό. Είναι οικονομικό, φιλικό προς το περιβάλλον και πολύ πιο ευχάριστο από τα κολώδη σπρέι που τσούζουν τα μάτια. Φυσικό αποσμητικό χώρου. Τέλος στις έντονες μυρωδιές μαγειρικές. Μαγείρεψες ψάρι, κρεμμύδια ή κάτι πικάντικο? Ξέρεις πως αυτές οι μυρωδιές μένουν στον αέρα για ώρες. Λοιπόν, δοκίμασε να κάψεις μια σκελίδα σκόρδου. Σε λίγα λεπτά η απαλή καπνίλα εξουδετερώνει ακόμα και τις πιο επίμονες οσμές. Ο αέρας καθαρίζει, χωρίς συνθετικά αρώματα, χωρίς σπρέι, χωρίς τεχνητά μέσα. Είναι απλό, φυσικό και λειτουργεί εκπληκτικά καλά. Το αποτέλεσμα? Ο χώρος γίνεται πιο ανάλαφρος και ευχάριστος, ειδικά αν πριν είχε τηγανίσει ή μαγειρέψει κάτι έντονο. Ενεργειακός καθαρισμός. Το σκόρδο ως φυσικό τελετουργικό. Το κάψιμο του σκόρδου λέγεται πως έχει και ενεργειακή δράση. Διώχνει τις αρνητικές ενέργειες και καθαρίζει τον χώρο σε πνευματικό επίπεδο. Αν σου αρέσουν τελετουργικά όπως η κάπνιση με φασκόμηλο, τότε το σκόρδο μπορεί να γίνει το νέο σου φυσικό εργαλείο καθαρισμού. Δεν είναι απλώς για την κουζίνα. Είναι για την ατμόσφαιρα, την ενέργεια και την ψυχική ηρεμία.
Μυρίζει άσχημα, ειλικρινά. Ναι, λίγο. Είναι σκόρδο άλλωστε. Αλλά δεν είναι η έντονη μυρωδιά του ομού σκόρδου ή της βαριάς αναπνοής. Είναι καπνιστή, ελαφρώς πικάντικη στην αρχή και μετά γίνεται λεπτή και διακριτική. Και το καλύτερο, δεν μένει στον χώρο, αρκεί να αερίσεις λίγο. Το κάψιμο του σκόρδου είναι μια απλή φυσική κίνηση, αλλά μπορεί πραγματικά να αλλάξει την ατμόσφαιρα ενός δωματίου. Σε μόλις 15 λεπτά ο αέρας γίνεται πιο φρέσκος, η ενέργεια πιο ανάλαφρη και εσύ αναπνέεις καλύτερα. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά ακόμα βίντεο για το σκόρδο. Δείτε μερικά από αυτά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται στην περιγραφή.